Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα έχουμε στα χέρια μας τον TP-Link Archer MR600 V5, έναν 4G router που πολλοί το προτιμούν κυρίως για την αξιοπιστία του αλλά και τις γρήγορες ταχύτητες που προσφέρει. Πάμε κατευθείαν στο unboxing. Ανοίγοντας τη συσκευασία, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε είναι φυσικά το manual. Έχουμε το τροφοδοτικό, εννοείται η συσκευή router, άλλα επιπλέον χαρτιά, ένα καλώδιο Ethernet και οι δύο εξωτερικές κεραίες, οι οποίες εννοείται κουμπώνουν πάνω στο router. Ο router έχει ωραίο μαύρο design και στην πίσω πλευρά βρίσκουμε τις 4 gigabit θύρες LAN. Έχουμε το κουμπάκι Power On Off, η υποδοχή της τροφοδοσίας, οι δύο υποδοχές για τις κεραίες, το WPS εννοείται και το Reset, Wi-Fi On Off και εδώ η Nano SIM κάρτα που θα μπει στη συνέχεια. Για να βγάλουμε και τη ζελατίνα. Στην κάτω πλευρά βλέπουμε ορισμένα στοιχεία που έχει, το μοντέλο, τον κωδικό του Wi-Fi, διάφορα στοιχεία. Είναι γενικά αρκετά ελαφρύ και πολύ ωραίο σχεδιαστικά θα έλεγα. Πάμε να εγκαταστήσουμε τις κεραίες. Δεν είναι κάτι το δύσκολο, είναι πάρα πολύ απλό. Βγάζουμε εδώ το περιτύλιγμα, πάμε να τις εγκαταστήσουμε. Ουσιαστικά βιδώνει στην υποδοχή προς τα δεξιά, σε σημείο που να νιώσουμε ότι έχει σφίξει. Πάμε αντίστοιχα και για τη δεύτερη. Μπήκαν και οι κεραιούλες. Γυρίζουμε εδώ. Πάμε να το συνδέσουμε στην πρίζα. Εννοείται η εγκατάσταση είναι πανεύκολη. Βάζετε τη SIM κατά αυτόν τον τρόπο. Πιέζετε. Είναι το clutch. Στη συνέχεια το συνδέουμε στο ρεύμα και κάνουμε το setup, την εφαρμογή που έχει η εταιρεία, την TP-Link Tether. Μάλιστα εννοείται το κουτί της συσκευασίας σας δίνει και οδηγίες, υπάρχει και το αντίστοιχο QR code στο οποίο μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή απευθείας από το App Store ή από το Google Play και θα σας δείξω και πώς γίνεται η σύνδεση. Το συνδέουμε στην πρίζα, εδώ στην υποδοχή Power, πατάμε το κουμπάκι On Off και ενεργοποιείται η συσκευή μας. Έχει ανάψει το πρώτο λαμπάκι εδώ, είναι σε λειτουργία και στην πορεία θα ανάψουν και τα υπόλοιπα. Όπως γράφει και το κουτί του, είναι plug and play. Ουσιαστικά το βάζεις, μπαμ, και συγχρονίζεται μόνο του. Θα το δούμε βέβαια και στην πορεία. Περιμένουμε αυτή τη στιγμή να συγχρονίσει. Συνδέεστε, βάζετε το email σας και το κωδικό εννοείται. Και αφού συνδεθήκαμε στην εφαρμογή, πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να συνδεθούμε στο Wi-Fi της συσκευής. Ο κωδικός αναγράφεται στο κάτω μέρος της συσκευής. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχει αυτό το όνομα. Έχω βάλει τον κωδικό, κάνω σύνδεση. Μπήκε, γυρίζουμε στην εφαρμογή. Ψάχνει λοιπόν και σύντομα θα εντοπίσει τη συσκευή μας. Νάτι, τοπική συσκευή. Γίνεται σύνδεση. Τοποθετήστε την κάρτα SIM, το έχουμε κάνει. Ορίζουμε έναν κωδικό πρόσβασης της συσκευής. Ουσιαστικά αυτός ο κωδικός είναι για να διαχειρίζετε τη συσκευή σας μέσω της εφαρμογής. Στη συνέχεια μας λέει ότι είναι κλειδωμένη η κάρτα SIM. Βάζουμε το PIN της κάρτας. Κάτι πολύ σημαντικό είναι ότι όταν τελειώσουμε με την ρύθμιση της συσκευής και εννοείται έχουμε τοποθετήσει κάρτα που ζητάει PIN, να πάμε κάτω δεξιά που λέει περισσότερα, να πάμε διαχείριση PIN και να ενεργοποιήσουμε τη ρύθμιση που λέει αυτόματο ξεκλείδωμα PIN. Έτσι ώστε αν τυχόν γίνει κάποια επανεκκίνηση του router να μην μας ζητάει συνέχεια τον κωδικό PIN. Και αφού το κάναμε αυτό, πατάμε επόμενο και δημιουργεί το Wi-Fi δίκτυο. Ρυθμίζουμε το όνομα και το κωδικό του δικτύου μας. Αλλιώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις εργοστασιακές Wi-Fi ρυθμίσεις όπως αναγράφεται εδώ κάτω. Το πατάμε και πατάμε επόμενο. Μετά κάνουμε επιβεβαίωση. Αποθηκεύονται οι ρυθμίσεις μας. Και στη συνέχεια, όπως βλέπουμε εδώ, έχει ανάψει το λαμπάκι που δείχνει ότι
είμαστε συνδεδεμένοι στο δίκτυο και αντίστοιχα ότι έχουμε 2 μπάρες σήμα. Η ρύθμιση ολοκληρώθηκε, τώρα το μόνο που μένει είναι να βρούμε ένα καλό σημείο στο οποίο να πιάνει σήμα, ώστε να έχουμε τη μέγιστη ταχύτητα. Πάμε και στο πιο σημαντικό, εννοείται τα speed test. Έχω βρει ένα καλό σημείο, έχω συνδεθεί στο Wi-Fi και νομίζω τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Είναι πραγματικά αξιοπρεπέστατο, με σταθερές ταχύτητες και γρήγορες, και νομίζω λύνει τα χέρια σε κάποιον ο οποίος δεν έχει πρόσβαση στο ίντερνετ, είτε είναι σε χωριό που οι γραμμές είναι ακόμα απαρχαιωμένες. Πραγματικά έχεις ίντερνετ της προκοπής. Θα δείτε και τώρα τις ταχύτητες μέσω καλωδίου, νομίζω είναι εξαιρετικές. Κάτι το οποίο αξίζει να σημειωθεί είναι ότι υπάρχει και η δυνατότητα σύνδεσης WAN και LAN δηλαδή, το οποίο ουσιαστικά, αν υπάρχει διαθεσιμότητα οπτικής ίνας, συνδέεσαι εδώ στην υποδοχή WAN και λειτουργεί κανονικά σαν ένα κλασικό Wi-Fi router που έχουν οι διάφοροι πάροχοι. Απλά δεν έχει γραμμή τηλεφώνου κλπ. Έτσι, προορίζεται αποκλειστικά και μόνο για σύνδεση ίντερνετ. Αυτές λοιπόν ήταν και οι μετρήσεις μας, αρκετά καλές. Όπως είπα, είναι σημαντικό να βρούμε ένα καλό σημείο. Έπιασα ταχύτητες 130, 140, πάρα πολύ καλά. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Μάλιστα το βρήκα σε πολύ καλή τιμή Black Friday στα 90 ευρώ από νομίζω 130 που το είχε. Οπότε είναι εξαιρετική επιλογή, θα έλεγα. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσατε έως το τέλος αυτού του βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe, θα με βοηθούσε πάρα πολύ. Εννοείται και σχόλιο, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, είμαι στη διάθεσή σας. Και μέχρι τότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.